Αυγά Βενιζέλου. Παράδοση στην ποιότητα από το 1954. Παπα-Νικολάου. Φωτοβολταϊκά συστήματα. Ηλεκτρολογικό υλικό. Βιομηχανικός αυτοματισμός. Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι. Τρίτη και τα στερεά λόγια κοντά σας, όπως κάθε εβδομάδα. Επιστρέφουμε λίγο στις δημοτικές εκλογές, όχι σε προεκλογική περίοδο, όχι με υψηλούς τόνους. Πάμε να μιλήσουμε για την επόμενη μέρα της βιωτικής πρωτεύουσας στην Λιβαδιά. Έχουμε τη χαρά και την τιμή να έχουμε κοντά μας σήμερα τον νεοεκλεγμένο δήμαρχο Λεβαδέων, τον κύριο Δημήτρη Καραμάνη. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ. Θέλουμε αρχικά να μας πείτε έτσι αυτές τις ημέρες τι γίνεται, αν βρήκατε χρόνο να ξεκουραστείτε από το εκλογικό αποτέλεσμα, να το διαχειριστείτε όλο αυτό, να το βάλετε σε μια σειρά για το πώς θα κινηθείτε ή έχετε ακολουθήσει την άλλη οδό της πολυεργασίας ώστε να είστε έτοιμος την πρώτη όπου και αναλαμβάνετε επίσημα τα καθήκοντά σας. Είναι ένας συνδυασμός όλων αυτών που είπατε, γιατί εμένα και η φύση του επαγγέλματός μου είναι τέτοια που δεν μου επιτρέπει να φύγω από το σχολείο μου, γιατί είμαι και καθηγητής λυκείου, είναι πολύ αυξημένες οι ανάγκες, παιδιά που ακολουθούν κατευθύνσεις και δεν μπορείς να τα αφήσεις ούτε μέρα. Άρα αναγκαστικά έχω μπει σε μια διαδικασία να ενημερώνομαι παράλληλα με την συνέχιση της εργασίας μου μέχρι πρώτου που αναλαμβάνουμε επισήμως τα καθήκοντά. Ωστόσο θα είναι ένα θέμα από πρώτη για τους μαθητές που έχουν συνηθίσει να σας έχουν στην τάξη και εσείς δεν θα είστε εκεί και τι θα λένε τα παιδιά μετά. Είναι ένα θέμα που πρέπει να το κλείσετε. Ευτυχώς υπάρχει πλειάδα καλών καθηγητών και είμαι σίγουρος ότι... Δεν αμφισβητώ τους καθηγητές τους άλλους, έτσι. Θα τα πάει μια χαρά. Λοιπόν, εγώ θέλω να ρωτήσω το εξής. Αν σας φαίνεται μεγάλο το διάστημα, είναι ένα θέμα που τίθεται ουσιαστικά σε όλους τους αυτοδιοικητικούς, ο χρόνος ανάληψης των καθηκόντων σας, οι εκλογές ήταν 2 εβδομάδες πριν, ολοκληρώθηκε ο δεύτερος γύρος, καλείστε να αναλάβετε καθήκοντα την πρώτη του νέου έτους, οπότε μεσολαβεί ένα μεγάλο διάστημα, αρκετό μεν για την ενημέρωσή σας για τα δημοτικά πράγματα, μεγάλο δε για την άσκηση της πολιτικής σας. Έτσι, ένα πρώτο σχολείο σας, αν θα μπορούσε, πιστεύετε, να αποφευθεί κάτι τέτοιο ή να γίνει πιο σύντομο? Φαντάζομαι ότι ο νομοθέτης το είδε στη βάση του μιας τακτικότητας, γιατί από εδώ και πέρα πάμε σε 5 ετίες και θα πρέπει, είναι καλό να αρχίζει η θητεία στην αρχή της χρονιάς, γιατί έχουν ψηφιστεί προϋπολογισμοί, έχει ολοκληρωθεί μια οικονομική διεργασία στο Δήμο. Έχει κάποια καλά αυτό το πράγμα, γιατί οι νέοι δήμαρχοι και ειδικά όσοι δεν ήταν στο προηγούμενο Δημοτικό Συμβούλιο, γιατί υπάρχουν και τέτοιες περιπτώσεις, προλαβαίνουν να ενημερωθούν πληρέστατα. Απ' την άλλη, δημιουργούνται κάποιες δυσλειτουργίες, γιατί ξέρετε ότι πολλά προγράμματα τρέχουν, πολιτικές αποφάσεις σημαντικές πρέπει να ληφθούν και μέσα αυτούς τους 2 μήνες. Και θα ήταν ευχής έργο να υπάρχει καλή συνεργασία ανάμεσα στους ερετούς στη βάση της διαδοχής, ώστε να υπάρχει συνεννόηση, να μην χαθούν ενδεχομένως χρηματοδοτήσεις, να συνεχίσουν να τρέχουν κάποια προγράμματα ή κάποιες δομές με ομαλό τρόπο. Και εκεί είναι θέμα συνεννόησης πλέον και των υπηρεσιακών παραγόντων, αλλά και των 2 ερετών που ο ένας διαδέχεται τον άλλο. Πάμε λίγο στο στάδιο αυτό της ενημέρωσης. Είστε τακτικό μέλος και της παρούσας δημοτικής περίοδου από την πλευρά της μειοψηφίας. Αν αισθάνεστε ότι επαρκώς ενημερώνεστε για τρέχοντα ζητήματα του Δήμου, αλλά και ζητήματα άσκησης της πολιτικής από την προηγούμενη Δημοτική Αρχή, που θα πρέπει ουσιαστικά με κάποιο τρόπο να συνδεθούν όλα αυτά, έτσι. Έτσι είναι, κύριε Μαζάνη. Έχω να πω ότι επειδή έχω χρηματίσει και πάλι Δημοτικός Σύμβουλος στο Δήμο Λεβαδέων και γνωρίζω καλά το προσωπικό και τους υπηρεσιακούς παράγοντες, η μέχρι τώρα εμπειρία μου, 2-3 μέρες που ενημερώνομαι και έχω εγκατασταθεί σε γραφείο, και ευχαριστώ την Δημοτική Αρχή την απερχόμενη που μου διέθεσε το χώρο, είναι άψογη συνεργασία. Έχουμε να κάνουμε με υπαλλήλους που τουλάχιστον οι προϊστάμενοι των υπηρεσιών, αλλά και οι υπόλοιποι, έχουν πολύ βαθιά γνώση των θεμάτων, και η ενημέρωση που έχω μέχρι τώρα είναι πληρέστατη, και μάλιστα έχω αντιμετωπίσει και ένα υψηλό αίσθημα ευθύνης από τους υπηρεσιακούς παράγοντες, που δείχνουν και αυτή η αγωνία να υπάρξει μια πολύ ομαλή συνέχεια, ειδικά σας λέω και πάλι στα προγράμματα που δεν πρέπει να χαθούν χρηματοδοτήσεις, που πρέπει να μπούμε αμέσως να διεκδικήσουμε, στις θέσεις εργασίας, γιατί έχουμε όλοι οι Δήμοι πλέον και το γνωρίζετε καλά και το έχετε αναδείξει. Αναδείχθηκε και προεκλογικά το θέμα της υποστελέχωσης. Αυτά τα πράγματα δεν πρέπει να σταματάνε. Η διεκδίκηση της πλήρωσης κενών θέσεων
υπάλληλοι που συνταξιοδοτούνται και ενδεχομένως αφήσουν λειτουργικά κενά. Όλα αυτά δεν έχουν την πολυτέλεια να περιμένουν 2 μήνες. Εγώ όμως η ενημέρωση που λαμβάνω σε αυτά τα επίπεδα είναι πληρέστατη και θέλω να ευχαριστήσω ειλικρινά τους υπηρεσιακούς παράγοντες του Δήμου. Εκτιμώ πως είναι πάρα πολύ σημαντικό να υπάρχει αυτή η πληρέστατη ενημέρωση, προκειμένου και εσείς να συνδέσετε το δικό σας σχέδιο και όραμα με αυτά των προηγούμενων ετών και για τη συνέχεια του Δήμου ως Δήμος. Αυτό που θέλω να ρωτήσω είναι, θα είναι σε τόσο ικανοποιητικό βαθμό αυτή σας η ενημέρωση ικανή να δώσει τη συνέχεια που απαιτείται στη βάση πάντα των προγραμματικών θέσεων που εκφράσατε, ή θα ζητήσετε την πίστοση χρόνου 100 ημερών από τους πολίτες προκειμένου σταδιακά να ξετυλίξετε το πρόγραμμά σας ή τις θέσεις σας σε βασικά ζητήματα? Γι' αυτό θέλω να πάω σιγά σιγά προς τα εκεί, για να δω πόσο χρόνο ανοχής ζητάει ο Δημήτρης Καραμάνης από τους πολίτες προκειμένου να αρχίσει να ξεδιπλώνει το σχέδιό του. Θέματα που έχουν να κάνουν με τη λειτουργικότητα του Δήμου, θέματα που έχουν να κάνουν με τις αποφάσεις που θα πάρουμε ως προς το οργανόγραμμα, ως προς το πώς θα στελεχωθούν τα διάφορα τμήματα ή πώς θα αρχίσουμε να δουλεύουμε στη βάση της, αν θέλετε, καλύτερης οργάνωσης κάποιων υπηρεσιών. Σε αυτά θα έλεγα ότι η πίστοση χρόνου που θα ζητήσω θα είναι πάρα πολύ μικρή, γιατί είναι θέματα στα οποία μπορείς να παρέμβεις άμεσα και να φανούν άμεσα και τα αποτελέσματα. Τώρα, σε θέματα που έχουν να κάνουν με έργα που τρέχουν, και είναι μεγάλα έργα υποδομής, και είναι γεγονός ότι όπως η Δημοτική Αρχή που απέρχεται βρήκε πολύ μεγάλα έργα από την προηγούμενη Δημοτική Αρχή, έχουμε και εμείς μπροστά μας στην αρχή, αλλά δεν έχει σημασία, στη φάση, ας πούμε, της μελέτης και της συμβασιοποίησης, κάποια επίσης έργα που θα πρέπει και πρέπει να το γνωρίζουν οι πολίτες, χρειάζονται ένα χρόνο ορίμανσης ώστε να προχωρήσουν. Ένα πρώτο στο μέλημά μας είναι να δούμε τι γίνεται με τα έργα που ενώ είχαν μια εξέλιξη μέχρι το τέλος αυτής της χρονιάς, έχουν κολλήσει. Θέλω να δω τι γίνεται σε επίπεδο χρηματοδοτήσεων από τα περιφερειακά επιχειρησιακά προγράμματα, από τα διάφορα άλλα προγράμματα που χρηματοδοτούν έργα μας και να δούμε σε επίπεδο πολιτικής πίεσης τι μπορεί να γίνει ώστε να ξεκολλήσουν αυτές τις χρηματοδοτήσεις ή να λυθούν λειτουργικά προβλήματα ώστε να τελειώσουν κάποια έργα. Δίνω κάποια παραδείγματα. Εγώ θα ήθελα να ακούσω συγκεκριμένα πράγματα. Ναι, θα σας πω. Αυτό, να ακούει ο κόσμος ότι κοιτάξτε να δείτε αν υπάρχει μία εμπλοκή στην παρούσα φάση, υπάρχει σε αυτό το έργο και εμείς θα προσπαθήσουμε, ας πούμε, να το... Είναι γεγονός. Είναι, ας πούμε, ότι ένα πολύ χαρακτηριστικό έργο είναι το προπονητήριο, που το περιμένουν πάρα πολλοί αθλητικοί σύλλογοι, γιατί θα δώσει μεγάλη διέξοδο σε ένα πρόβλημα ασφυξίας που υπάρχει αυτή τη στιγμή. Έχουμε πάρα πολλούς συλλόγους αθλητικούς, είναι καλό αυτό, αλλά δεν έχουν αυτή τη στιγμή στέγη ή δεν έχουν τις ώρες που χρειάζονται. Αυτό το έργο, ωστόσο, είναι σε εξέλιξη. Δεν είναι σε εμπλοκή. Έχει σταματήσει εδώ και πάρα πολύ καιρό, αρκετό καιρό. Εγώ το παρακολουθώ επειδή το Λύκειο στο οποίο εργάζομαι είναι απέναντι ακριβώς και θέλω να δω τι γίνεται εκεί και γιατί έχει σταματήσει το έργο. Είναι ένα έργο που έρχεται από την προηγούμενη Δημοτική Αρχή, από την Δημοτική Αρχή της κυρίας Πούλου. Μου φαίνεται πάρα πολύ μεγάλος ο χρόνος υλοποίησης, γιατί δεν είναι κάποιο ογκώδες έργο και θέλω να δω ακριβώς τι γίνεται και πού έχει κολλήσει το πράγμα. Επίσης, μένουν ανολοκλήρωτα τα 2 χιλιόμετρα του Καραχάλιου για να ολοκληρωθεί ο δρόμος αυτός που συνδέει το Κυριάκη με τον Καραχάλιο. Έχω πληροφορηθεί ότι είναι σε κάποια αρχή επανεκκίνησης ο βιολογικός, η αποκατάσταση του βιολογικού στη Λιβαδιά και κάποια έργα υποδομής στο Κυριάκη που έχουν να κάνουν και με τους αγωγούς και με τα σκαψίματα που χρειάζεται η βασική μονάδα. Και αυτά είναι έργα που θεωρώ ότι έχουν αργήσει αρκετά. Και σίγουρα αυτό που πρέπει να ολοκληρωθεί, παρότι μαθαίνω ότι θα γίνουν εγγένεια στο νέο Δημαρχείο γύρω στα μέσα Νοεμβρίου, πρέπει να ολοκληρωθεί οπωσδήποτε το υπόσκαφο που πρέπει να γνωρίζουν οι πολίτες, δεν το γνωρίζουν πολλοί, ότι είναι ένας χώρος που θα μας δώσει επίσης λύσεις σε πολλές πολιτιστικές δραστηριότητες. Ένας πολύ μεγάλος χώρος, 300 περίπου θέσεων, με σκηνή, με καμαρίνια, μπορεί να φιλοξενήσει θεατρικές. Δεν έχει ολοκληρωθεί κατά την εκτίμησή σας? Σήμερα το επισκέφτηκα. Εκτιμώ ότι χρειάζεται κάποιους μήνες ακόμα για να ολοκληρωθεί. Αυτό φαντάζομαι δεν σημαίνει ότι, θέλω να πω, ότι έχει σταματήσει το συγκεκριμένο έργο, απλά δεν έχει ολοκληρωθεί για να παραδοθεί. Ναι. Δεν προχώρησε με τους ρυθμούς που θα περιμέναμε μέσα στα χρονοδιαγράμματα. Είναι έργα που έχουν πάρει και πολλές αναμορφώσεις στο προϋπολογισμό. Προφανώς, για να μπορέσουν να βρεθούν τα χρήματα. Άρα, λοιπόν, στον τομέα της καθημερινότητας, θα το δούμε και μετά στη συνέχεια, ένα-ένα από αυτά τα έργα που έχω σημειώσει εγώ, που τουλάχιστον μέσω των προγραμματικών σας θέσεων καταλάβαμε ότι θα τα προωθήσετε. Να περάσω λίγο, και δεν θα μπορούσα να μην σχολιάσουμε λίγο έτσι και την προεκλογική περίοδο και το εκλογικό αποτέλεσμα. Τι πιστεύετε ότι ήταν τελικά αυτό που έπεισε τους πολίτες να σας ψηφίσουν και να σας δώσουν την νίκη από την πρώτη Κυριακή?
Κοιτάξτε, εμείς καταρχάς νομίζω ότι κάναμε μια πολύ σωστή προτεραιοποίηση και επειδή το πρόγραμμά μας προέκυψε από διάλογο και το τονίζω κάθε φορά αυτό και με πολίτες και με φορείς, μπορέσαμε να αναδείξουμε και να προτεραιοποιήσουμε και ως στόχους δικούς μας τα βασικά προβλήματα της πόλης. Τα βασικά προβλήματα της πόλης είναι η καθαριότητα, είναι το κυκλοφοριακό, αυτό που λέμε συνολικά καθημερινότητα, το πράσινο. Είναι επίσης θέματα που έχουν να κάνουν με τη διαχείριση της εικόνας της πόλης, δηλαδή αυτό που ονομάζουμε προβολή της πόλης, και είναι επίσης θέματα που έχουν να κάνουν και με τη λειτουργία του Δήμου, που αφορούν βέβαια και την υποστελέχωση του Δήμου, αλλά και τον τρόπο λειτουργίας και εποπτείας των διάφορων υπηρεσιών του. Και αν θέλετε για μένα... Αισθάνεστε δηλαδή ότι η πόλη έδωσε τη νίκη στο Δημήτρη Καραμάνη και όχι τα χωριά ή από κοινού ή τι ακριβώς? Γιατί βλέπω την αναφορά σας κυρίως στην πόλη, ενώ προγραμματικά ή προεκλογικά μιλούσατε για τα χωριά και μιλούσατε για απαξίωση των χωριών. Ίσως θα πρέπει να λέω Δήμος, γιατί μέσα σε αυτό το κάδρο βάζω και τα χωριά μας. Ξέρετε, διαπίστωσα και εγώ και όλοι μας όσοι συμμετείχαμε ότι τα χωριά και η πόλη ψηφίζουν κάπως διαφορετικά. Δηλαδή, ενώ είδαμε ότι στα χωριά συνολικά υπήρχε μια ισοπαλία, με την έννοια ότι η ισοπαλία για μας το αποτέλεσμα ήταν εκπληκτικό, γιατί πενταπλασιάσαμε σε κάποιες περιπτώσεις το ποσοστό που είχαμε από την προηγούμενη φορά. Αλλά και πάλι υπήρχε μια ισορροπία. Τελικά τα προβλήματα του Δήμου φαίνεται ότι είχαν αποτύπωμα στο εκλογικό αποτέλεσμα που προήλθε από την πόλη της Λιβαδιάς. Γιατί εδώ ήταν η μεγάλη διαφορά που μας έδωσε τις 10 ποσοστιαίες μονάδες διαφορά στο τελικό αποτέλεσμα. Και φαίνεται ότι αυτά τα προβλήματα που αναφέραμε τώρα γίνονται πιο αισθητά, περισσότερο αισθητά στις πόλεις. Αυτό δεν σημαίνει ότι προβλήματα καθαριότητας, πρασίνου, αν θέλετε, και προβολής δεν έχουν και τα χωριά μας. Ίσα-ίσα θεωρούμε εμείς ότι οι δημοτικές μας ενότητες είναι ένας βασικός μοχλός ανάπτυξη για το αύριο και πρέπει να αξιοποιηθεί και η ιστορικότητά τους και ο φυσικός τους πλούτος. Λοιπόν, θα πάω σε μια μικρή διακοπή, δευτερόλεπτα, και επιστρέφουμε στο δεύτερο κομμάτι του πρώτου μέρους. Αυγά Βενιζέλου. Παράδοση στην ποιότητα από το 1954. Παπα-Νικολάου. Φωτοβολταϊκά συστήματα. Ηλεκτρολογικό υλικό. Βιομηχανικός αυτοματισμός. Πάμε λίγο στα περισσότερο πολιτικά και νομίζω ότι οφείλετε να το απαντήσετε. Αν πάμε σε απλά μαθηματικά, σε σχέση με την προηγούμενη αυτοδιοικητική περίοδο και την προηγούμενη προεκλογική περίοδο, είχατε ένα ποσοστό της τάξης του 20,κάτι%, νομίζω, και κατέλαβε και η κυρία Πούλου με την δυναμική αυτοδιοικητική συνεργασία ένα ποσοστό της τάξης του 24 με 25%, αν θυμάμαι καλά. 26. Και ο κύριος Ταγκαλέγκας περίπου στο 35-33 ανέβασε τη δύναμή του κατά 3 ποσοστιαίες μονάδες σε σχέση με την προηγούμενη αυτοδιοικητική περίοδο. Αν προσθέσουμε τα δύο ποσοστά της δυναμικής αυτοδιοικητικής συνεργασίας και του Δημήτρη Καραμάνη των προηγούμενων εκλογών, είναι το 45-46 περίπου της 100 που σας έδωσε το εκλογικό σώμα σε αυτή την εκλογική αναμέτρηση. Και ρωτώ αν τελικά επιβεβαιώνεται μέσω αυτού αυτή η συνεργασία που επίμονα ο δήμαρχος νυν απερχόμενος Γιάννης Ταγκαλέγκας κατέδειξε αυτό το διάστημα της προεκλογικής περίοδου. Συνεχίζω να έχω και να κάνω μια εντελώς διαφορετική ανάγνωση και να σας πω το εξής. Καταρχάς, και στους δύο συνδυασμούς, και το δικό μου και του κυρίου Ταγκαλέγκα, υπήρχαν στελέχη που προέρχονταν από την παράταξη, τη δημοτική παράταξη της κυρίας Πούλου. Νομίζω ότι ήταν και ακριβώς ίδια στον αριθμό. Αν δεν ήταν ακριβώς ίδια στον αριθμό, ήταν ανάλογα. Αυτό, η μαθηματική ανάγνωση που κάνετε, εγώ την κάνω κάπως διαφορετικά. Δηλαδή, η φθορά από το προηγούμενο ποσοστό που είχε ο κύριος Ταγκαλέγκας δεν φάνηκε, γιατί ένα ποσοστό του συνδυασμού της κυρίας Πούλου, της προηγούμενης φοράς, πήγε σε αυτόν. Και ήταν λογικό να πάει, γιατί αποτυπώθηκε και στους σταυρούς που πήραν τα στελέχη από το συνδυασμό της κυρίας Πούλου, που κατέληξαν τελικά να είναι με τον κύριο Ταγκαλέγκα. Στελέχη της κυρίας Πούλου υπήρξαν και στο δικό μου συνδυασμό. Περιττό να σας πω ότι κάποια από αυτά τα στελέχη δεν εξελέγησαν. Φάνηκε ότι ο κόσμος της Λιβαδιάς αναζητά νέα πρόσωπα. Και έχω να σας πω ότι περίπου 11, αν δεν απατώμε, μέλη του καινούργιου Δημοτικού Συμβουλίου της πλειοψηφίας θα είναι η πρώτη τους φορά στο Δημοτικό Συμβούλιο. Γενικά, δηλαδή, εγώ ερμηνεύω το εκλογικό αποτέλεσμα ως μια τάση ανανέωσης που έδειξε το εκλογικό σώμα και επιλογής νέων προσώπων.
Ότι δεν υπήρξε συστημική συνεργασία φάνηκε και από τις δηλώσεις της βουλευτού μας, της κυρίας Πούλου, η οποία προεκλογικά δεν έδειξε ούτε προς τη μία ούτε προς την άλλη κατεύθυνση. Μίλησε βέβαια σημειολογικά, και εγώ συμφωνώ σε αυτό, για κάποια ανάγκη η νέα Δημοτική Αρχή, όποια και να είναι, να δείξει καλύτερο πνεύμα συνεργασίας με τις παρατάξεις της αντιπολίτευσης. Και αυτό είναι κάτι που θέλω να το πω, κύριε Μερτζάνη. Γιατί ένας από τους λόγους που θεωρώ ότι στοίχησαν στη Δημοτική Αρχή του κυρίου Ταγκαλέγκα ήταν και η προσωπική του, αν θέλετε, συμπεριφορά μέσα και έξω από το Δημοτικό Συμβούλιο. Ξέρετε, και κυρίως μέσα στο Δημοτικό Συμβούλιο. Κρίνεστε όλοι για τις πράξεις σας κυρίως έξω από το Δημοτικό Συμβούλιο και κρίνεστε και από τον λαό. Κρίνεστε και για τις πράξεις σας μέσα στο Δημοτικό Συμβούλιο. Ωστόσο, έχω την αίσθηση ότι στην παρούσα φάση με το νομοθετικό πλαίσιο των ισχύων συγκρίνετε ανώμια πράγματα. Κοιτάξτε. Δηλαδή, για παράδειγμα, τώρα εσείς θα έχετε 15 συμβούλους στη διάθεσή σας, οπότε κάνετε ό,τι θέλετε μέσα στο Δημοτικό Συμβούλιο, να το πω έτσι απλά λαϊκά. Ενώ με την απλή αναλογική μπορούσατε να μπλοκάρετε τη Δημοτική Αρχή, ακόμη και στο να πάρει την καρφίτσα από εδώ να την πάει από εκεί. Αν θέλετε. Υπάρχει αντίλογο σε αυτό. Γιατί και όχι μόνο στο δικό μας Δήμο, και με την απλή αναλογική, τι δείχνει η στατιστική προσέγγιση, ότι το 97, 98, 99% των θεμάτων ψηφίζονταν από όλες τις παρατάξεις. Συμφωνώ απόλυτα. Δηλαδή έτσι συμβαίνει σε όλα τα δημοτικά συμβούλια. Αλλά υπάρχει αυτό το 10% που μπορεί να πυροδοτήσει αντιθέσεις και αντιπαραθέσεις, ακόμη και ακραίες καταστάσεις. Ναι, αλλά δεν δικαιολογείται σε καμία περίπτωση. Να σας πω δύο θέματα. Για παράδειγμα, τα κίνητα της Κρίας που έγινε πανικός και το θέμα των προσφύγων, ας πούμε, προς το παρελθόν, και εκεί διασταυρώσατε τα ταξίφη σας με την παρούσα Δημοτική Αρχή. Και ευτυχώς, γιατί η απερχόμενη Δημοτική Αρχή συνένεσε και είδε κάποια πράγματα, και έτσι αποφύγαμε και την εγκατάσταση προσφύγων, μαζική εγκατάσταση προσφύγων, που θα δημιουργούσε τεράστια προβλήματα, γιατί δεν υπήρχαν υποδομές στο Δήμο μας. Και αν θέλετε, ο νερόμυλος μπορεί να μην άνοιξε, και είναι ευθύνη της Δημοτικής Αρχής, αν θέλετε. Νομίζω το εξαντλήσαμε βέβαια αυτό προεκλογικά, αλλά εξακολουθεί να είναι το θέμα αυτό υποδιαπραγμάτευση. Δηλαδή, δεν έχει υπογραφεί καμία σύμβαση με την ΕΤΑΔ αυτή τη στιγμή, και είναι ένα θέμα ανοιχτό που μπορούμε ακόμα να το διεκδικούμε. Μπορείτε να το διεκδικείτε. Δεν ξέρω αν εσείς όντως έχετε ψηφίσει το 2.200, θα τα πούμε στη συνέχεια. Πάμε λίγο ως προς το ποσοστό και το πολιτικό κομμάτι γενικότερα του αποτελέσματος, θα τα πούμε ένα θεματάκια. Ναι, ένα τελευταίο που θέλω να κλείσω. Είπατε κάτι για την ισχυρή πλειοψηφία. Όντως, το πλειοψηφικό σύστημα σου δίνει έναν αέρα δημοτικών συμβούλων. Όμως, και σε αυτή την περίπτωση, κύριε Μερτζάνη, είναι πάρα πολύ σημαντικό να επιδιώκονται μέσα στο Δημοτικό Συμβούλιο οι ευρύτερες δυνατές συνενέσεις, και πάνω απ' όλα ο αντίπαλος, έστω και αν είναι μειοψηφία που δεν μπορεί να σου ανατρέψει καμία απόφαση, πρέπει να αντιμετωπίζεται με σεβασμό. Εγώ σε αυτό το σημείο θέλω να μείνω, γιατί η πικρή μου πείρα από τη Δημοτική Αρχή και την προσωπική διαχείριση του πράγματος που έκανε ο κύριος Ταγκαλέγκας είναι ότι σε πάρα πολλές περιπτώσεις εφήγει η αξιοπρέπεια, η υπόλοιψη, η υπόσταση αντιπάλων δημοτικών συμβούλων. Εγώ θα σας θυμίσω μόνο, γιατί είστε ένας άνθρωπος αυτοδιοικητικός στον πρώτο βαθμό εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Δεν είστε τώρα, δεν είστε χθεσινός. Την προηγούμενη αυτοδιοικητική θητεία από αυτή που διανύουμε, όταν η Δημοτική Αρχή ήταν η κυρία Πούλου και στην αντιπολίτευση ήταν ο κύριος Ζιώγας ως μειοψηφούσα δύναμη. Νομίζω ότι αν θυμάστε το ύφος και το ύφος ορισμένων εκατέρωθεν των πτερυγών του Δημοτικού Συμβουλίου σε θέματα αντιπαράθεσης, που και τότε υπήρχε το πλειοψηφικό σύστημα. Κύριε Μερτζάνη, υπάρχει ένα λεπτό σημείο. Η αντιπαράθεση πρέπει να μείνει στο πολιτικό καθαρά επίπεδο. Εγώ δεν είχα ξαναδεί, γιατί όπως λέτε σωστά, και ήμουν στο Δημοτικό Συμβούλιο και το παρακολουθούσα την περίοδο που είχα ασχοληθεί πιο πολύ με τα κομματικά ζητήματα, δεν είχα δει ποτέ να φτάνουν σε τέτοιο άσχημο βαθμό προσωπικές αντιπαράθεσεις. Αυτό πρέπει να αποφεύγεται σε κάθε περίπτωση. Καλά. Μπορούμε να πάμε και σε άλλες θητείες που είχαν γίνει πολύ χειρότερα πράγματα. Τέλος πάντων, κύριε Καραμάνη, επειδή και τότε ήταν πλειοψηφικό το σύστημα, τότε ήταν πλειοψηφικό το σύστημα και έχουμε δει εικόνες απείρου κάλους εντός της αιθούσης του Δημοτικού Συμβουλίου. Επειδή όλους θα πρέπει να μας ενδιαφέρει. Μακάρι να πάνε όλα καλά τα πράγματα και να αλλάξουν από εδώ και πέρα. Και υπόσχομαι να υπάρχει κοσμιότητα, σεβασμός, διάθεση συνεργασίας και πάνω απ' όλα ένα κλίμα πολιτικού πολιτισμού μέσα στο Δημοτικό Συμβούλιο. Άρα, ρυθμιστής των εκλογών στην πόλη της Λιβαδιάς ήταν ο ΣΥΡΙΖΑ. Κοιτάξτε, εκ των πραγμάτων, ρυθμιστής των εκλογών στη Λιβαδιά σε ένα μέρος μόνο δεν ήταν ο ΣΥΡΙΖΑ, δεν θα συμφωνήσω σε αυτό, ήταν ο συνδυασμός, ο προηγούμενος της κυρίας Πούλου, που δεν κατέβηκε στις εκλογές. Αυτό ήταν. Διαφωνώ στο ότι όλοι αυτοί οι άνθρωποι είναι άνθρωποι του ΣΥΡΙΖΑ. Και σας λέω και πάλι ότι ένα μεγάλο κομμάτι του ΣΥΡΙΖΑ ως ΣΥΡΙΖΑ ψήφισε τον κύριο Ταγκαλέγκα. Λοιπόν,
Πάμε λίγο σιγά σιγά στα θέματα που περιμένουν οι πολίτες να δουν αυτή την αλλαγή. Την αλλαγή της σελίδας στο Δήμο, μιας και το αλλάζουμε σελίδα, ήταν έτσι και ο τίτλος του συνδυασμού σας. Στο θέμα του Πανεπιστημίου θέλω να σταθούμε λίγο. Θα ήθελα να πούμε στους πολίτες τι είναι αυτό που θα κάνετε προκειμένου να αποδείξετε ότι υπάρχει αυτή η διεκδικητικότητα και ότι ενδεχομένως ίσως κερδίσει κάτι η Λιβαδιά. Ή απλά θα κάνετε κάτι για να το κάνετε, αντιμετωπίζοντας μια πόρτα κλειστή του Υπουργείου Παιδείας και των υπολείπων παραγόντων και θα πείτε ότι απλά να βάγισε το σχέδιο και δεν μπορούμε να φτιάξουμε πανεπιστημιακό. Κύριε Ρατζάνη, ξέρω εκ των προτέρων και το έχω παραδεχτεί και προεκλογικά και στις δηλώσεις που σας έκανα το βράδυ των εκλογών ότι δεν είναι ένας εύκολος στόχος. Το ότι δεν είναι εύκολος στόχος δεν σημαίνει σε καμία περίπτωση ότι δεν πρέπει να διεκδικηθεί. Και θέλω να βάλω και μια άλλη διάσταση. Εμείς στο μυαλό μας, επειδή έχουμε ζήσει την προηγούμενη έλευση του Πανεπιστημίου, έχουμε μονοσήμαντα και αν θέλετε περιχαρακωμένα μία σχολή τριτοβάθμια, έτσι, που έχει ένα αντικείμενο που είναι μέσα στις πανελλαδικές εξετάσεις. Εγώ μιλούσα προσεκτικά προεκλογικά για μεταδευτεροβάθμιο ίδρυμα. Και ξέρετε, εκεί υπάρχουν πάρα πολλές εναλλακτικές. Νομίζω ότι δεν είχατε μιλήσει για μεταδευτεροβάθμιο, είχατε μιλήσει για πανεπιστημιακό τμήμα. Ο πρώτος στόχος δεν σταματάει να είναι αυτός, αλλά μιλούσα και για μεταδευτεροβάθμιο ίδρυμα. Θα συμφωνήσω με το μεταδευτεροβάθμιο ίδρυμα ως προς το πανεπιστημιακό τμήμα. Πού θα εδράζεται αυτό το πανεπιστημιακό τμήμα που θα δώσουμε την ψυχή μας που δεν τη δώσαμε τα προηγούμενα χρόνια σε αυτό για να το στηρίξουμε, ώστε να τύχουμε άλλων δύο τμήματων για να καταστεί η βιωτική πρωτεύουσα πανεπιστημιακή σχολή. Ναι. Ή ένα τμήμα σχολής. Από τη στιγμή που δεν υπάρχει πανεπιστήμιο Στερεάς πια. Ναι. Από τη στιγμή που λειτουργεί το Γεωπονικό Πανεπιστήμιο στη Θήβα. Υπάρχει συνεργασία στην Αλίαρτο. Τι, να ζητήσουμε τι, από πού. Κοιτάξτε, υπάρχουν καταρχάς σχολές οι οποίες εξακολουθούν να έχουν τεράστια ζήτηση, παρότι γενικά η τριτοβάθμια εκπαίδευση παρουσιάζει υπερσυγκέντρωση φοιτητών σε σχολές που δεν έχουν καμία ανταπόκριση στο επαγγελματικό πεδίο. Εμείς έχουμε κάνει έρευνες και έχουμε δει ότι η νοσηλευτική σχολή είναι μια σχολή που και παρουσιάζει ζήτηση και θα συνεχίσει να παρουσιάζει ζήτηση. Τώρα, αν συνδυάσει αυτό το στόχο με το γεγονός ότι το νοσοκομείο μας, όπως όλοι ξέρουν, υπολειτουργεί, μια τέτοια προοπτική, και αυτό θα είναι το βασικό θεμέλιο, το επιχειρηματολογικό, μια τέτοια σχολή θα προσέφερε βοήθειες συμπληρωματικές και στη λειτουργία του νοσοκομείου μας, που είναι νοσοκομείο νομαρχιακού επίπεδου. Όταν λοιπόν πάσχει το σύστημα υγείας από νοσηλευτές, δεν πάσχει επειδή δεν βγαίνουν από τα πανεπιστήμια νοσηλευτές. Πάσχει επειδή δεν προσλαμβάνονται από το κράτος νοσηλευτές. Νοσηλευτές υπάρχουν πάρα πολλοί. Θα σας πω ότι οι νοσηλευτές όσοι βγαίνουν αυτή τη στιγμή είτε στον ιδιωτικό τομέα, γιατί και αυτός πρέπει να είναι. Στο δημόσιο τομέα δεν μπαίνει κανένας. Ναι, ή στο δημόσιο τομέα γιατί έχουν προεξαγγελθεί προσλήψεις, βρίσκουν δουλειά. Είναι μια σχολή η οποία έχει συνδεσιμότητα με την αγορά. Είναι λοιπόν ένας στόχος και μπορεί να θεμελιωθεί πάνω σε μια επιχειρηματολογία που συμπληρώνεται από το γεγονός, και το ξαναλέω, ότι η Λιβαδιά είναι η μόνη πρωτεύουσα νομού η οποία δεν διαθέτει πανεπιστημιακό ίδρυμα. Αυτό λοιπόν είναι ένα πακέτο που όταν μελετηθεί σωστά και τεχνοκρατικά και τεθεί ως πρόταση στο αντίστοιχο Υπουργείο και στα αντίστοιχα Υπουργεία, θεωρώ ότι με τις αντίστοιχες πολιτικές συμπράξεις, γιατί και αυτό το είπα, δεν αρκεί ένας δήμαρχος μόνος του, χρειάζεται και άλλους συμπαραστάτες, νομίζω ότι μπορεί να τύχει ευήκου οτός. Τώρα, εκτιμώ ότι έχετε αντιληφθεί το γεγονός αυτής της συνένεσης και των άλλων φορέων, το τι μπορεί να προκαλέσει ένα απίστευτο πολιτικό παιχνίδι, ενδεχομένως, θα πω εγώ, στις πλάτες των πολιτών ξανά. Όχι, κοιτάξτε. Το ζήσαμε ως βιωτή όλο αυτό, κύριε Καραμάνη. Εγώ θα ζητήσω τη συστράτευση όλων των ερετών. Εγώ θα ζητήσω τη συστράτευση όλων των ερετών, γιατί ούτε η Θήβα έχει πρόβλημα αυτή τη στιγμή. Έχει το τμήμα. Προφανώς και δεν ούτε έχει πρόβλημα. Ούτε καν η Αλίαρτος δεν έχει πρόβλημα. Έχει το τμήμα του. Η Λιβαδιά έχει το πρόβλημα. Έτσι. Και δεν νομίζω ότι κανένας θα βγει χαμένος από μια συστράτευση πολιτικών δυνάμεων που θα ζητήσουν ένα συγκεκριμένο πράγμα. Και είπατε για το κτίριο. Ευτυχώς υπάρχουν υποδομές. Γιατί αν είναι η νοσηλευτική η προοπτική μας, τότε δημιουργούνται προϋποθέσεις και για την σωστή αξιοποίηση του κληροδοτήματος ΛΑΠΑ, το ξέρουν όλος ο κόσμος ως παλιό νοσοκομείο, γιατί είναι συμβατό με τους σκοπούς του κληροδοτήματος. Συμβατεί μια τέτοια προοπτική. Και εναλλακτικές λύσεις υπάρχουν κι άλλες. Θα σας πω μόνο δεν αντιλέγω ότι μπορεί να θα υπάρχουν. εξετάσουμε τη χρήση του Δημαρχείου της Χερόνιας, το οποίο Δημαρχείο της Χερόνιας αυτή τη στιγμή λειτουργεί μόνο συμπληρωματικά για το Δήμο και ενεργά μέσα σε αυτό το πολύ μεγάλο κτίριο είναι ένα ιδιογραφία. Ναι. Υπάρχουν λοιπόν κτηριακές λύσεις.
Άρα, έχετε στην διάθεσή σας ένα σχέδιο κτηριακών εγκαταστάσεων που μπορούν να καλύψουν τις ανάγκες ενός πρώτου τμήματος, γιατί ουσιαστικά κάτι τέτοιο δημιούργησε και τις πρώτες επιπλοκές στο πανεπιστημιακό τμήμα της Περιφερειακής Οικονομικής Ανάπτυξης εδώ. Δεν υπήρχε άλλος χώρος. Ήμουν δημοτικός σύμβουλος. Άρα, για να μην ξαναζήσει κάτι τέτοιο η Λιβαδιά, προφανώς βάζετε μπροστά το κτίριο Λάπα, το παλιό νοσοκομείο, και κάποιες άλλες εγκαταστάσεις για ενδεχόμενα. Και θα πω μόνο ότι υπάρχουν και άλλες ιδέες και προτάσεις και στο επίπεδο της σχολής, δηλαδή του χαρακτήρα της σχολής που μπορεί να έρθει. Αλλά θέλω να τα αφήσω ακόμα σαφές. Αυτό θα είναι ένα πρώτο βήμα, θα δούμε κάτι από τις πρώτες μέρες, μήνες ανάληψης των καθηκόντων σας, δηλαδή θα προκαλέσετε μια σύσκεψη φορέων, θα γίνει κάτι σε αυτή την κατεύθυνση, θα απευθυνθείτε σε κάποιο υπουργό, τι Φυσικά και προσπαθώ να ανοίξω και άλλους δρόμους με επαφές που κάνω αυτή τη στιγμή, ώστε ίσως προηγηθεί αυτού του στόχου η έλευση ενός μεταπτυχιακού τμήματος ενός πανεπιστημίου στη Λιβαδιά. Θα μπορούσε να είναι μια πρώτη αρχή και ένα πρώτο άνοιγμα του δρόμου. Αντιλαμβάνεστε ως προς το κληροδότημα Λάπα το γεγονός ότι δεν έχει ουσιαστικά ακόμη ανακαινιστεί ή αναστηλωθεί ή οποιασδήποτε άλλες παρεμβάσεις χρειάζεται, έχει να κάνει με τη μορφή αυτού του κληροδοτήματος και των ανθρώπων που έχουν την ευθύνη ύπαρξής του. Δεν ξέρω αν μπορείτε να υπερκεράσετε αυτά τα εμπόδια που έχουν δρομολογηθεί όλο αυτό το διάστημα. Έχω μια πρώτη διαβεβαίωση από όλους τους ανθρώπους που συμμετέχουν ως Διοικητικό Συμβούλιο σε αυτό το κληροδότημα, ότι αυτή η προοπτική που σας είπα μόλις πριν είναι συμβατή και είναι επιθυμητή. Έτσι. Άρα θα μπορούσε να είναι μια λύση και για αυτό το κτίριο. Η παρούσα δημοτική αρχή ή η προηγούμενη δημοτική αρχή που προσανατολιζόταν και εκεί να φτιάξει το παιδεία, αν θυμάμαι καλά, τα ιατρεία. Ο ΣΥΡΙΖΑ τότε και η κυρία Πούλου, δεν ήταν σύμφωνο το κληροδότημα? Ήταν σύμφωνο το κληροδότημα, όμως δεν ήμουνα τότε στη Δημοτική Αρχή για να ξέρω πόσο υπήρξε πίεση και πόσο υπήρξε τρέξιμο προς αυτή την κατεύθυνση. Θα σας πω ευτυχώς, γιατί αυτή τη στιγμή στην κατεύθυνση που έχουμε εμείς στο μυαλό μας είναι μια πολύτιμη υποθήκη και παρακαταθήκη. Μήπως ορθωθούν νέα εμπόδια μπροστά σε ένα τέτοιο σχεδιασμό? Το καταθέτω, και θα όχι για άλλο λόγο, γιατί χωρίς εγκαταστάσεις είναι βέβαιο ότι δεν μπορείς να ζητήσεις πανεπιστημιακό. Και αφού θέσατε το θέμα των εγκαταστάσεων, έχουμε να λύσουμε και ένα άλλο μεγάλο πρόβλημα που εμείς θέλουμε να το λύσουμε ριζικά και ήδη το δρομολογούμε σε επίπεδο διεκδίκησης, που είναι το κτίριο του Μουσικού Σχολείου. Αυτό το κτίριο, όσες εμβαλωματικές λύσεις και να γίνουν εκεί, όσες προσθήκες, είτε με κοντέινερς είτε με οτιδήποτε, δεν έχει πολλά χρόνια ζωής μπροστά του. Πρέπει άμεσα να δούμε την κατασκευή ενός νέου κτιρίου που θα στεγάσει αυτό το πολύ σημαντικό εκπαιδευτικό ίδρυμα, που ήδη και με, αν θέλετε, μη επαρκείς υποδομές, παράγει πάρα πολύ σημαντικό εκπαιδευτικό έργο. Λοιπόν, θα πάμε σε διαφημίσεις και επιστρέφουμε με πολύ ενδιαφέροντα θέματα στη συνέχεια. Αυγά Βενιζέλου. Παράδοση στην ποιότητα από το 1954. Παπα-Νικολάου. Φωτοβολταϊκά συστήματα. Ηλεκτρολογικό υλικό. Βιομηχανικός αυτοματισμός. Επιστρέφουμε στο δεύτερο μέρος της εκπομπής μας. Έχουμε κοντά μας τον νέο δήμαρχο Λεβαδέων, τον κύριο Δημήτρη Καραμάνη. Νομίζω ότι θα συμφωνήσετε μαζί μου. Θα πρέπει κάποια στιγμή να κάνω ένα βιντεάκι με τα backstage ανάμεσα στα διαλύματα ή οτιδήποτε άλλο από όλες τις εκπομπές. Είναι πολύ ωραία. Τουλάχιστον τα δικά μας είναι πολύ ωραία. Γιατί χαμογελάμε γι' αυτό. Λοιπόν, άλλο θέμα που έχετε αναδείξει, έχετε ουσιαστικά επιτεθεί ορισμένες φορές και με σφοδρότητα στη Δημοτική Αρχή την παρούσα και έχετε δεσμευτεί στους πολίτες ότι θα δώσετε λύση, είναι το θέμα των αδέσποτων. Έχετε μιλήσει και έχετε πει ότι θα ήταν σωστό να οδηγηθούμε στην κατεύθυνση της δημιουργίας ενός καταφυγείου ζώων, προκειμένου ως πολιτισμένη πόλη να έχουμε μια πολιτισμένη αντιμετώπιση. Ωστόσο, οι προσκλήσεις αυτών των έργων έχουν κλείσει. Άρα, ως προς την κατασκευή τους δεν θα τύχετε χρηματοδότησης και το μεγαλύτερο ζήτημα που τίθεται όταν δημιουργούνται τέτοιες εγκαταστάσεις είναι το προσωπικό. Δεν έχετε καμία δυνατότητα ως Δημοτική Αρχή να στελεχώσετε αυτό το καταφύγιο ζώων. Είναι δύο τα θέματα. Το πρώτο θέμα που θίξατε, ευτυχώς, γιατί μόλις χθες πήρα ενημέρωση, η ισχύ του προγράμματος του Φιλόδημος, από το οποίο πήραμε... Μπορεί να πάρει παράταση. Έχει πάρει ήδη παράταση μέχρι 30 Δεκεμβρίου και ενδεχομένως να πάρει και άλλη παράταση. Άρα ευτυχώς έχουμε ένα χρονικό επίπεδο διαπραγμάτευσης. Το κακό νέο είναι ότι έχει αυξηθεί και ο αρχικός προϋπολογισμός του έργου με βάση τη μελέτη που έγινε,
άρα και η συμμετοχή του Δήμου. Μιλάμε λοιπόν αυτή τη στιγμή για μια συμμετοχή που, αν αφήσουμε τη μελέτη έτσι όπως είναι, θα μας κοστίσει κάτι πάνω από 200 χιλιάρικα. Η συμμετοχή μας, όχι η χρηματοδότηση. Η χρηματοδότηση πρέπει να είναι γύρω στα 300 χιλιάρικα. Είναι στα 300 αν θυμάμαι καλά, είναι κάπου εκεί. Άρα λοιπόν θα πάμε σε ένα στόχο τώρα του εξορθολογισμού αυτής της μελέτης, αν το προλάβουμε. Εύχομαι να υπάρξει και άλλη παράταση ώστε να το προλάβω στη θητεία μου, όταν μπορέσω να αναλάβω, όταν αναλάβω πλέον. Και εκεί θα δούμε την προοπτική να κατασκευαστεί τελικά αυτό το έργο. Υπάρχει ένα τεράστιο πρόβλημα στη χωροθέτηση, αυτό φωνάζαμε εξ αρχής. Αυτή τη στιγμή πληρώνουμε ενίκιο εδώ και 2 χρόνια, αν δεν απατώμε, για ένα χώρο ο οποίος δεν έχει αξιοποιηθεί ακόμα. Είχαμε διατυπώσει τις αντιρρήσεις μας, γιατί εκεί κοντά είναι το γυροκομείο, είναι ιδιόκτητες κατοικίες κτλ. Θεωρούσαν εξ αρχής ότι πρέπει να αναστηθεί. Άρα πάμε σε νέο χώρο. Κατά την εκτίμησή σας. Σε αυτή τη διαπραγμάτευση είμαστε αυτή τη στιγμή, όχι εγώ όμως, οι υπηρεσιακοί παράγοντες του Δήμου που το χειρίζονται, απλά τους το έχω ζητήσει, δεν είμαι δήμαρχος αυτή τη στιγμή, να δούμε και τη δυνατότητα επαναχωροθέτησης του χώρου. Αυτό αντιλαμβάνεστε θέλει χρόνο. Άρα θα πάει πολύ πίσω. Θα πάει πολύ πίσω και εύχομαι να υπάρξει αντίστοιχη παράταση, γιατί κοιτάξτε, φώναζα από την αρχή ότι δεν πρέπει να τρέχουμε με το φόβο μήπως δεν προλάβουμε την πρόσκληση και να πηγαίνουμε σε ένα ήδη αδειοδοτημένο οικόπεδο. Αυτό μας δημιούργησε τα προβλήματα, γιατί ήμουν σίγουρος ότι οι πολύ στενοί χρόνοι που είχαν δοθεί αρχικά θα πάρουν και παράταση. Όπως και πήρανε. Μιλάμε για ένα θέμα που συζητήθηκε τον πρώτο χρόνο και έχουν περάσει 4 χρόνια και το πρόγραμμα είναι ενεργό ακόμα. Ξέρετε, κύριε Καραμάνη, ξέρετε ποιο είναι το θέμα. Όλοι οι δήμαρχοι το ίδιο πρόβλημα αντιμετωπίζουν. Ναι. Όλοι μιλούν για καταφύγιο αδέσποτων ζώων. Κανένας δεν το προχωράει. Ξέρετε γιατί? Δεν μπορεί να το λειτουργήσει. Γι' αυτό τον λόγο. Ίσως να είναι τεχνητά τα εμπόδια που θέτουν οι δημοτικές αρχές. Δηλαδή, αν σου δώσει εσένα, για παράδειγμα, συγγνώμη για τον ελληνικό, αν σας δώσει για παράδειγμα το Υπουργείο Εσωτερικών και 500.000 στο νέο μέτρο που θα προκύψει από το Φιλόδημος, να φτιάξετε τις εγκαταστάσεις, δεν θα μπορέσετε να το λειτουργήσετε. Κοιτάξτε. Αν να βάλετε κτηνιάτρους μέσα, να βάλετε προσωπικό για να μπορέσετε, δεν μπορείτε να το κάνετε. Το κτηνοτροφείο ή το δημοτικό κτηνιατρό, ή όπως θέλετε ονομάστε το, αυτή τη δομή τέλος πάντων, μπορεί να λειτουργήσει ο κάθε Δήμος εφόσον εξασφαλίσει το κτηριακό του στο βαθμό που μπορεί και θέλει. Ξέρετε ποιο είναι το κρίσιμο σε αυτή τη λειτουργία? Δεν είναι τόσο η φιλοξενία κάποιων ζώων, τα οποία ο νόμος ούτως ή άλλως δεν σου δίνει τη δυνατότητα να τα φιλοξενείς για πάντα. Ο νόμος αυτή τη στιγμή, στρεβλός για μένα, προβλέπει την επιστροφή τους στο φυσικό τους περιβάλλον. Κάτι εντελώς τρελό για μένα, γιατί για μένα το αδέσποτο ζώο, το πρώτο πράγμα που χρειάζεται πρώτα απ' όλα είναι τροφή και στέγη, που την εξασφαλίζει ένα κτηνοτροφείο, ενώ όταν το επανατοποθετεί στο λεγόμενο φυσικό του περιβάλλον δεν έχει εξασφαλίσει ούτε τροφή ούτε στέγη. Είναι στρεβλός ο νόμος πάντως, δεν φταίνε οι δήμαρχοι σε αυτό. Πάντως, από εκεί πέρα σας λέω ότι το κρίσιμο στην λειτουργία ενός κτηνοτροφείου είναι οι πολλές στηρώσεις, αποπαρασιτώσεις και επεμβάσεις στην υγεία των ζώων που μπορούν να γίνουν εκεί. Μπορούν να γίνουν πολύ περισσότερες και με πολύ μικρότερο κόστος από αυτό που πληρώνουμε τώρα, αναθέτοντας κάθε φορά την εκάστοτε στήριξη σε κάποιον συνεργαζόμενο. Δηλαδή, μιλάμε για μια εγκατάσταση που θα την έχουμε προκειμένου να συγκεντρώνουμε τα αδέσποτα. Και από εκεί και ύστερα θα δίνονται σε ιδιώτες οι στηρώσεις. Αυτό ακριβώς ήθελα να σας πω. Όχι. Αν ο Δήμος εξασφαλίσει. Άρα μιλάμε για φυλακή μετά, δεν μιλάμε για καταφύγιο. Όχι, να μην παρεξηγηθώ. Εγώ τι εννοώ? Αν ο Δήμος με ένα 8μηνο με πρόγραμμα εξασφαλίζει ένα κτηνίατρο, ο οποίος εκεί μπορεί να κάνει και 4 και 5 στηρώσεις τη μέρα δωρεάν, γιατί πλέον αυτό που θα πληρώνεις θα είναι ο κτηνίατρος. Έτσι. Μπορείς να κάνεις πολύ περισσότερες στηρώσεις. Ταυτόχρονα τώρα με μια λογική και μια δραστηριοποίηση στον χώρο της υιοθεσίας, και εκεί έχω να σας πω πολύ συγκεκριμένα πράγματα, μπορείς να εκτονώσεις σε μεγάλο βαθμό το πρόβλημα. Κύριε Μεζδάνη, είναι θέμα όλα δουλειάς και κατάθεσης ανθρώπινων ορών, εργατοορών. Αυτή τη στιγμή υπάρχουν 2 οργανώσεις που εγώ ξέρω στην Ολλανδία και στην Αγγλία. Τα ξέρω γιατί τυχαίνει να ασχολούμαι και να είμαι και εγώ ο φιλόζωος, που είναι διατεθειμένες να φιλοξενήσουν, να υιοθετήσουν μέσα στο μηχανισμό τους πάρα πολλά αδέσποτα ζώα. Ξέρετε τι χρειάζεται? Μια ενεργός πλατφόρμα που δεν υπάρχει αυτή τη στιγμή και παρανομία. Κύριε Καραμάνη, μιλάτε για μεταφορά ζώων που θέλουν να υιοθετηθούν σε άλλη χώρα. Ναι, σε άλλη χώρα, ναι. Αντιλαμβάνεστε ότι, χωρίς να θέλω έτσι να περιαυτολογήσω, ούτε να λαϊκίσω αυτή τη στιγμή. Μιλάμε για διαδικασία από το ελληνικό κράτος
με το Ολλανδικό κράτος, να φύγει ζώο από την Ελλάδα για να πάει εκεί. Υπάρχουν. Εδώ δεν μπορεί να γίνει καταγραφή των ανθρώπων που έρχονται οικονομικοί μετανάστες ή πρόσφυγες στη χώρα και θα γίνει υιοθεσία σκύλων. Σας πληροφορώ ότι μέσω φιλοζωικών οργανώσεων ήδη έχουν ενεργοποιηθεί αυτές τις διαδικασίες και πάρα πολλοί δήμοι έχουν βρει λύση ή εκτόνωση στο πρόβλημα. Αλλά δυστυχώς η Ελλάδα φαίνεται πως είναι πάντα ουραγός. Εδώ δεν έχουμε δουλέψει στο Δήμο μας. Δεν έχουμε δουλέψει. Θα σας πω κάτι πάρα πολύ χαρακτηριστικό. Δεν είναι ενεργή ούτε η πλατφόρμα που δείχνει στο Δήμο ότι ανά πάσα στιγμή μπει στην πλατφόρμα μας ποια ζώα είναι διαθέσιμα προς υιοθεσία αυτή τη στιγμή. Πάμε λίγο στο διατάφτα. Πρώτο αναλαμβάνετε, πότε ξεκινάτε, αν ανοίγετε ουσιαστικά το θέμα αυτό άμεσα για την πόλη της Λιβαδιάς και για τα χωριά της. Το θέμα ποιο εννοείται? Το θέμα των αδέσποτων, της φιλοξενίας, του καταφυγίου, της αναζήτησης νέου χώρου ενδεχομένως. Αμέσως, είμαι ήδη, σας λέω, σε συνεργασία με υπηρεσιακούς παράγοντες του Δήμου, θα δούμε αμέσως τι μπορούμε να κάνουμε, αφού λάβουμε υπόψη μας και τα δεδομένα του προϋπολογισμού, γιατί σας είπα ότι φαντάζομαι ότι θα χρειάζεται μια αναπροσαρμογή της μελέτης να μειωθεί το κόστος, ίσως να είναι λιγότερο φιλόδοξη, θα πω έτσι, η κατασκευή του νέου κτηνοτροφείου για να μπορεί να φτάνεται από την πλευρά της δικιάς μας συμμετοχής. Πάμε στο άλλο μεγάλο θέμα, το θέμα των ακινήτων της Κρίας. Η τελική διαπραγμάτευση σύμφωνα με την Δημοτική Αρχή έχει φτάσει στο 2.200 ως αντίτιμο για το νερόμυλο και την κτηριακή υποδομή, μάλλον τη συστάδα των κτηρίων του νερόμυλου. Αν θα προχωρήσετε αυτή τη σύμβαση, αν θα πάτε σε μια υπογραφή σύμβασης και τι χαρακτήρα θα προσδώσετε στο νερόμυλο που ήταν μέχρι πρόσφατα ένα εστιατόριο που επινοικιαζόταν από την πλευρά του Δήμου προκειμένου να δίδεται το αντίτιμο στην ΕΤΑΔ. Και σε αυτή την περίπτωση δεν θα αποστούμε ούτε βήμα σε σχέση με αυτά που λέγαμε προεκλογικά. Τι λέγαμε προεκλογικά και τι λέγαμε σε όλη τη διάρκεια της προηγούμενης θητείας. Υπάρχουν δύο δρόμοι διαπραγμάτευσης ταυτόχρονοι. Ποιοι είναι? Καταρχάς, να ξεκαθαρίσω εκ των προτέρων ότι αυτό που ψηφίστηκε στην Οικονομική Επιτροπή, εφόσον δεν έχει ισχύ, γιατί αυτές οι αποφάσεις έχουν ακυρωθεί ουσιαστικά από το Συμβούλιο της Επικρατείας, είναι σαν να μην έχουμε αποφασίσει τίποτα αυτή τη στιγμή στο θέμα αυτό. Είναι ανοιχτό προς διαπραγμάτευση. Και φυσικά, ενώ ψηφίστηκε στην Οικονομική Επιτροπή, ο απερχόμενος δήμαρχος και η απερχόμενη Δημοτική Αρχή δεν προχώρησαν εδώ και ένα χρόνο περίπου σε καμία μορφή σύμβαση. Ως προς τις αποφάσεις, μιλάτε για τα 2.200 που δεν φτάσαμε μέχρι την τελική υπογραφή της σύμβασης της Οικονομική Επιτροπή. Απόφαση. Ναι, η Οικονομική Επιτροπή έχει πάρει απόφαση για τα 2.200. Την ψηφίσατε και εσείς αυτή την απόφαση? Όχι. Για τα 2.200. Όχι. Στον προϋπολογισμό έχει ψηφιστεί. Αυτό σας κατήγγειλε και προεκλογικά ο κ. Δήμαρχος ότι ψηφίσατε στον προϋπολογισμό τη συγκεκριμένη δαπάνη για τα 2.200. Είναι θέμα που ανατέθηκε στην Οικονομική Επιτροπή και ενισχύει, είναι μόνο αυτό που αποφασίστηκε εκεί. Δηλαδή, όλες οι αποφάσεις των Οικονομικών Επιτροπών αισθάνεστε εσείς, όχι του Δήμου Λεβαδεών, όλη τη χώρα, γιατί όλοι λειτουργούσαν με απλή αναλογική, θα καταστούν άκυρες επειδή το Συμβούλιο της Επικρατείας είπε ότι δεν τηρήθηκε το κριτήριο της αναλογικότητας? Νομίζω πως όχι. Θα σας το πω αλλιώς. Ναι. Ότι μια απόφαση που έχει πάρθει στην Οικονομική Επιτροπή και πάει προς υλοποίηση είναι ανα πάσα στιγμή δυνατό να προσβληθεί αυτή. Ωραία. Άρα θα προσβάλλετε προφανώς, αυτό μου λέτε από τη στιγμή που μιλάτε για μια διπλή διεκδίκηση, αυτή την απόφαση της Οικονομικής Επιτροπής? Όχι, θα πάμε σε μια νέα διαπραγμάτευση εφόσον δεν έχει υπογραφεί καμία σύμβαση. Έτσι, και η διαπραγμάτευση αυτή θα έχει το διπλό δρόμο που σας είπα. Που είναι? Θα συνεχιστεί η διεκδίκηση της πλήρους παραχώρησης μέσω του Υπουργείου Οικονομικών στο Υπουργείο Πολιτισμού και από εκεί και πέρα η λειτουργία του κτηρίου αυτού συνολικά σαν ένα πολιτιστικό κέντρο. Το μόνο που λείπει είναι η εκπόνηση μιας μελέτης πολιτιστικής αξιοποίησης, στην οποία θα προχωρήσουμε άμεσα. Και παράλληλα, αν δούμε ότι αυτό δεν καταστεί εφικτό ή έχουμε άρνηση, γιατί αυτό που πρέπει να πούμε και να συμφωνήσουμε όλοι είναι ότι το ακίνητο αυτό είναι στην ιδιοκτησία της ΕΤΑΔ. Έτσι, να το ξεκαθαρίσουμε αυτό. Δεν είναι δικιά μας ιδιοκτησία πλέον, με τον νόμο του 2015. Αν λοιπόν δεν καταστεί εφικτή μια τέτοια λύση, εμείς είχαμε κάνει μια ενδιάμεση πρόταση, αν θυμάστε, που έλεγε κρατάμε το συνεδριακό και τον ισόγειο εκθεσιακό χώρο, γιατί μας ενδιαφέρουν οι χώροι πολιτισμού, με ένα ελάχιστο αντιτίμου, σε συμφωνία με την ΕΤΑΔ. Είχε συμφωνήσει και ο κ. Σταγκαλέκας και η Δημοτική Αρχή σε αυτό και πήγαμε κάτω, το διαπραγματευτήκαμε και έγινε γνωστό, και αφήνουμε τη λειτουργία του νυν εστιατορίου, που δεν είναι καν εστιατόριο, γιατί δεν έχει τις προδιαγραφές. Ήταν, αλλά παρανόμως, να σας πω, γιατί αυτό το κτίριο ποτέ δεν δημιουργήθηκε για λειτουργία εστιατορίου. Ποτέ. Λοιπόν, και την αφήνουμε τη διαχείριση στην ΕΤΑΔ. Γιατί έτσι μπορούμε να συνεχίσουμε ΕΣΑΗ να διεκδικούμε την πλήρη παραχώρηση για πολιτιστικό στόχο. Ερώτηση. Η διεκδίκησή σας, καταρχάς το σχέδιο έτσι όπως ακούγεται, είναι μέσω πλήν σαφώς το ίδιο με αυτό που προτείνει η Δημοτική Αρχή. Όχι. Ναι στην παραχώρηση, κάποια στιγμή, μέσω της δικαστικής οδού
και των παρεμβάσεων στα δύο Υπουργεία, Οικονομικών και Πολιτισμού. Είχε συμφωνήσει, όπως είπατε, και η Δημοτική Αρχή και σύμβαση με την ΕΤΑΔ για τα δύο ακίνητα. Εμείς δεν θέλουμε να προχωρήσουμε σε καμία σύμβαση που να περιλαμβάνει οικονομική εκμετάλλευση του ακινήτου από το Δήμο. Αυτό που λέτε ότι έχει κάνει η Δημοτική Αρχή είναι κάτι διαφορετικό. Ναι. Αν όμως δηλαδή, άμα το κάνει η ΕΤΑΔ, το ίδιο πράγμα δεν είναι. Όταν το κάνει η ΕΤΑΔ, το κάνει η ΕΤΑΔ. Εσείς δεν είχατε πει προεκλογικά εσείς να πάρετε και το κτίριο αυτού του πρώην εστιατορίου να το κάνετε πολιτιστικό χώρο? Ναι, αυτό είναι η διαδρομή της πλήρους παραχώρησης. Μετά, αν και εφόσον διεκδικούμε ένα κτίριο που δεν είναι στην ιδιοκτησία μας και αν το πάρουμε να το κάνουμε κτίριο πολιτισμού. Ναι, αυτό σε συνεργασία με το Υπουργείο Πολιτισμού. Αυτό είναι ένας δρόμος. Αν εμείς όμως δεχτούμε τώρα μία σύμβαση, σαν αυτή που έχει υπογράψει η Δημοτική Αρχή, η οποία περιλαμβάνει δικιά μας εκμετάλλευση οικονομικού τύπου, δηλαδή η υπενοικίαση που είπατε, είναι σαν να παραδεχόμαστε ότι αυτό το κτίριο δεν το θέλουμε μόνο για πολιτιστικό στόχο. Άρα και η ΕΤΑΔ μπορεί να σου πει ότι αντί να το εκμεταλλευτείς εσύ, γιατί να το εκμεταλλευτώ εγώ στο σύνολό του. Και αν σας πει η ΕΤΑΔ ότι εγώ το βλέπω συστάδα ακινήτων, κτηρίων και δεν σας δίνω τα δύο και να κρατήσω το ένα. Σε ένα πρώτο επίπεδο, σε μια διαπραγμάτευση που και εγώ συμμετείχα. Είναι σίγουρο ότι θα γίνει αυτό, δηλαδή. Εκτιμώ. Κοιτάξτε, εκτιμήσεις καταθέτω. Σε ένα πρώτο επίπεδο, σε μια διαπραγμάτευση που και εγώ συμμετείχα και δώσαμε χέρια με το Διοικητικό Συμβούλιο της ΕΤΑΔ, αυτό που σας είπα το έχει δεχτεί. Δηλαδή, παραχώρηση των πολιτιστικών χώρων και διαχείριση από την πλευρά της ΕΤΑΔ μόνο του εστιατορίου. Άρα, πρώτη κίνησή σας. Πολλές πρώτες κινήσεις έχουμε εδώ. Τέλος πάντων, στις πρώτες κινήσεις σας από την ανάληψη των καθηκόντων σας θα είναι η άμεση διαπραγμάτευση με την ΕΤΑΔ. Όχι. Η άμεση επιδίωξη της πολιτικής λύσης που λέει παραχώρηση από την ΕΤΑΔ. Αυτό νομίζω θα είναι μια γραφειοκρατική διαδικασία και πάλι των δημοτικών αρχών τωρινών. Επόμενων και μεθεπόμενων. Επειδή έχουν υπάρξει αλλαγές και στα Υπουργεία και επειδή εμείς θέλουμε να κάνουμε πραγματικές επαφές και όχι την επαφή που δεν έγινε ποτέ με τον Υπουργό Οικονομικών, τον κύριο Σταϊκουρά. Με κομματικό πρόσημο θα τις κάνετε τις επαφές? Με κανένα πρόσημο. Δήμαρχος προς Υπουργό. Έτσι. Θέλω να πιστεύω ότι μπορεί να υπάρξει ευήκο νους και να δοθεί τέτοια λύση. Λοιπόν, και μένουμε στο αν θα δεχθεί τη λύση αυτή ή όχι, οπότε θα αναγκαστείτε μετά να πάτε στη σύμβαση. Στο δεύτερο δρόμο. Στο δεύτερο δρόμο της σύμβασης μόνο του πολιτιστικού κομματιού των ακινήτων. Αυτό λέω, αν το αρνηθεί, τι θα κάνετε? Θα πάτε σε μια σύμβαση μετά? Δεν ξέρω, θα δούμε. Θα δείτε. Λοιπόν, άλλο μεγάλο ζήτημα για να πάω στην επόμενη διακοπή είναι η καθημερινότητα. Εκεί στηρίξατε νομίζω πάρα πολλά στην προεκλογική σας περίοδο και θέλω να μάθουν οι πολίτες, να ενημερωθούν μέσω ημών το τι προχωράτε άμεσα. Δηλαδή έχουμε μια πόλη που ασφικτιάει, το είπατε. Έτσι. Έχουμε μια πόλη που δεν έχει πράσινο, έχουμε μια πόλη η οποία δεν είναι καθαρή, έχουμε μια πόλη με έντονο κυκλοφοριακό πρόβλημα, ασφικτιούν και οι οδηγοί, ασφικτιούν και οι πεζοί. Γενικά είναι, κατά την εκτίμηση που και προεκλογικά είπα, είναι συσσόρευση πολλών πολιτικών επιλογών παλαιότερων που έρχονται ουσιαστικά και σκάνε στα χέρια αυτών των δημοτικών αρχών. Εγώ να συμφωνήσω, δεν φταίει για όλα και σε αυτό το επίπεδο η προηγούμενη Δημοτική Αρχή. Υπήρχαν όμως πράγματα που μπορούσαν να γίνουν και αυτά είναι ακριβώς αυτά που εμείς θα κάνουμε άμεσα. Μάλιστα. Είναι ένα τρίπτυχο. Είναι μια καλύτερη οργάνωση εσωτερικά των υπηρεσιών. Να δώσω ένα παράδειγμα. Εμείς θα επιδιώξουμε και θα το κάνουμε να βγαίνουν απορριμματοφόρα το Σαββατοκύριακο. Το Σάββατο το βράδυ, αργά ή την Κυριακή το πρωί, ο τουρίστας που έρχεται στην πόλη μας. Είναι σαν να βλέπω τον κύριο Μπούρα να είναι απέναντι έξω από το γραφείο σας, ναι, τον Οτάλι Βαδιάς και να λέει ότι οι υπάλληλοι του Δήμου δεν βγαίνουν Σαββατοκύριακο. Γιατί δεν βγαίνουν Σαββατοκύριακο, το λέει κανένας νόμος αυτό? Σε πάρα πολλές πόλεις στην Ελλάδα βγαίνουν Σαββατοκύριακο. Θα πληρωθούν την υπερορία τους, θα πληρωθούν το μισθό του Σαββατοκύριακου και θα πάρουν ένα ρεπό αντίστοιχα στην εβδομάδα. Πάντως, δεν μπορούμε να αποτελούμε δακτυλοδεικτούμενη εξαίρεση μιας πόλης που είναι πρωτεύουσα, που το Σάββατο το βράδυ έχει κόσμο και τουρίστες, αν θέλετε, και την Κυριακή το πρωί. Και την Κυριακή το πρωί οι τουρίστες και οι άνθρωποι που περπατούν στον δρόμο δεν μπορούν να περάσουν τα σκουπίδια. Αυτό θα τελειώσει. Αν στυλώσουν τα πόδια οι εργαζόμενοι και δεν δεχθούν Σαββατοκύριακο, γιατί δεν τους το επιβάλλει κανένας νόμος να εργάζονται το Σαββατοκύριακο, είναι πενθήμερο 8ωρο προς το παρόν τουλάχιστον, άσχετα αν τα νομοθετήματα της ελληνικής κυβέρνησης ενδεχομένως έρχονται να παρακάμψουν και αυτή την κατάκτηση των εργαζομένων, τι θα κάνετε? Θα βάλετε ιδιώτες? Είναι πολύ κρίσιμο και δεν το ρωτώ τυχαία. Κοιτάξτε κύριε Μετζάνη, εμείς εκλεγήκαμε με βάση ένα πρόγραμμα. Και το πρόγραμμα αυτό έχει κάποιες υποσχέσεις μέσα του. Αυτό, ο στόχος ο δικός μας, ως προς την καθαριότητα, είναι ένας. Ο στόχος ο δικός μας είναι η υλοποίηση αυτών των υποσχέσεων. Εγώ μπορώ μόνο με να σας όποιο πω, μέσο, με όποιο τρόπο. Εγώ μπορώ μόνο να σας πω ότι θα κάνω τα πάντα
για να βελτιώσουμε την εικόνα της καθαριότητας. Το τρίπτυχο που σας είπα περιέχει και άλλα δύο στοιχεία. Ακριβώς. Βελτίωση των μέσων καθαριότητας με λογικό κόστος. Δηλαδή, να σας πω ένα απλό παράδειγμα. Δεν έχουμε αυτή τη στιγμή αναρροφητήρες. Οι αναρροφητήρες στους Δήμους σε τι χρησιμεύουν? Μαζεύουν τα φύλλα και τα φύλλα, αυτή την περίοδο ειδικά είναι πάρα πολύ έντονα, και σκουπίδια που βρίσκονται κάτω από παρκαρισμένα αυτοκίνητα. Δεν μπορείς να κάνεις σωστή καθαριότητα στον δρόμο όταν δεν έχεις αναρροφητήρες. Θα πάρουμε πολύ λειτουργικά, τα αναζητούμε ήδη και τα ξέρουμε ποια είναι, πληστικά μηχανήματα, ώστε να μπαίνει αφρός αποστήρωσης και βούρτσα στους μεγάλους και στους μικρούς πεζοδρόμους της πόλης. Επειδή με συγχωρείτε για τη διακοπή. Επειδή κάνουμε διάλογο. Πιστώσεις υπάρχουν για να κάνετε κάτι τέτοιο ή θα πάτε σε ίδιους πόρους? Γιατί ήδη ο Δήμος και όλοι οι Δήμοι έχουν ανανεώσει τον μηχανολογικό τους εξοπλισμό βάσει του προγράμματος Φιλόδημος. Είναι γεγονός ότι θα έρθουν και κάποια μηχανήματα, έτσι, ή έρχονται κάποια μηχανήματα. Δεν ξέρω αν είναι αυτά ακριβώς που εμείς έχουμε στο σχεδιασμό μας για να έχουμε μια αποτελεσματικότερη πραγματική καθαριότητα. Όχι μια βούρτσα που περνάει στη μέση του δρόμου και δεν σκουπίζει τίποτα. Έτσι. Εμείς μιλάμε για πραγματική καθαριότητα. Και το τρίτο που σας είπα ότι πρέπει να κάνουμε είναι η εποπτεία. Και αν θέλετε την προσωπική μου άποψη, σε αυτό το τομέα χώλαινε πάρα πολύ η Δημοτική Αρχή. Η απερχόμενη Δημοτική Αρχή. Γιατί όσο ευσυνείδητος και να είναι ένας υπάλληλος, και εγώ δεν αμφισβητώ την ευσυνείδησία των υπαλλήλων, θέλει και τον προϊστάμενο να τον κατευθύνει. Ότι εδώ έχουμε μεγαλύτερο πρόβλημα, σκούπισε εδώ λίγο παραπέρα. Άρα ένας ερετός θα παίξει το ρόλο του επόπτη. Σίγουρα, ένας ερετός, και έχω να σας πω και το προσπαθώ, ότι και ένας ειδικός συνεργάτης, αλλά σε θέματα σχεδιασμού μιας καλύτερης πολιτικής καθημερινότητας, θα έρχεται να τον βοηθήσει από πίσω. Κυκλοφοριακό και γενικότερα κίνηση πεζών μέσα στην πόλη. Πολύ καλή ερώτηση και αυτή. Αξιοποίηση της κυκλοφοριακής μελέτης του 2013 που ήταν πάρα πολύ καλή και έχει μπει στο ντουλάπι. Εκτιμάται ότι δεν θα εγείρει αντιθέσεις ή αντιπαραθέσεις με τους επιχειρηματίες της πόλης? Θα μπείτε σε μια διαδικασία διαβούλευσης? Σίγουρα. Όλα αυτά που λέμε θα γίνουν με διαβούλευση, αλλά υπάρχουν και πράγματα που δεν χρειάζονται καμία διαβούλευση. Δηλαδή, κάποιοι σχεδιασμοί μονοδρομήσεων που θα λύσουν πάρα πολύ μεγάλα προβλήματα. Κάποιοι σχεδιασμοί ποδηλατοδρόμων εκεί που μπορούμε να τους κάνουμε, και ειδικά σε νέους σχεδιασμούς δρόμων κτλ. Θεωρώ ότι όλα αυτά σιγά σιγά, έτσι, θα δώσουν. Εντάξει, απλά εγώ είμαι λίγο πιεστικός τώρα, κυρίως στα κρίσιμα ζητήματα που εσείς θέσατε προεκλογικά, γι' αυτό το λέω. Το πράσινο είναι ένα μεγάλο ζήτημα. Το πράσινο πρέπει να αναζητήσουμε πόρους και να κάνουμε εξοικονόμηση πόρων, γιατί ούτε το υπάρχον προσωπικό, ούτε η υποδομή που έχουμε αρκούν για να κάνουμε αυτά που εμείς έχουμε στο μυαλό μας. Θα σας δώσω ένα παράδειγμα. Ένα κατάκτημα του Χρήστου Παλαιολόγου που λέγεται Πάρκο Έρκινας, έτσι, αυτή τη στιγμή είναι απαξιωμένο και κανένα προσωπικό του Δήμου δεν μπορεί να μπει και να κάνει μια παρέμβαση, έτσι, ώστε να αλλάξει η εικόνα. Εκεί πρέπει να γίνει ανάπλαση. Πάμε σε μικρή διακοπή. Επιστρέφουμε με το τελευταίο κομμάτι της σημερινής μας εκπομπής με τον νέο Δήμαρχο Λεβαδέων. Αυγά Βενιζέλου. Παράδοση στην ποιότητα από το 1954. Παπα-Νικολάου. Φωτοβολταϊκά συστήματα. Ηλεκτρολογικό υλικό. Βιομηχανικός αυτοματισμός. Πίσω στη συζήτησή μας με τον κύριο Δημήτρη Καραμάνη, ένα άλλο μεγάλο θέμα που θα έχετε ως καυτή πατάτα, να σας πω τώρα, να το πω, είναι το θέμα της ΔΕΠΟΔΑΛ, του χώρου υγειονομικής ταφής απορριμμάτων. Νομίζω ότι πλέον είναι μονόδρομος, όπως όλα δείχνουν, και η Λιβαδιά και ο Ορχομενός και το δίστομο Μαράχο Βαντίκη να πάει στο Φώτισσα. Κοιτάξτε κύριε Μερτζάνη, αυτό θέλω να το συνειδητοποιήσουν οι πολίτες. Το γεγονός ότι υπήρξαν λάθη και παραλήψεις που δεν θέλω τώρα να προσωποποιηθούν και δεν αφορούν και μόνο την απερχόμενη Δημοτική Αρχή. Υπήρξαν και ατυχίες όπως η κατάρρευση του Κιτάρου. Παλιότερα η πυρκαγιά κτλ. Πρέπει να συνειδητοποιήσουν οι πολίτες ότι η μεταφορά της ΔΕΠΟΔΑΛ στο Φώτισσα σημαίνει αυτόματα αύξηση του τετραπλασιασμό του κόστους ανατόνο. Αυτό σημαίνει και αύξηση των δημοτικών τελών. Εμείς σκοπεύουμε να κάνουμε ένα σχεδιασμό έβρεσης δυνατότητας άμεσης παρέμβασης στο υπάρχον κύτταρο, ώστε να παρατείνουμε όσο μπορούμε περισσότερο τη ζωή αυτού του κυτάρου. Θα το δούμε, δεν έχω στα χέρια μου αυτή τη στιγμή ούτε τις μελέτες ούτε τις τεχνικές υπηρεσίες για να τους δώσω μια τέτοια κατεύθυνση και να δω σε ποιο βαθμό είναι εφικτό. Όμως, αν γίνεται, εμείς θα προσπαθήσουμε να εξαιρεθούμε από τη μεταφορά των απορριμμάτων μας στο Φώτισσα για όσο το δυνατόν μεγαλύτερο χρονικό διάστημα.
Εκμεταλλευόμενοι πάντα τον υπάρχον χώρο υγειονομικής ταφής απορριμμάτων. Τώρα, το τι πολιτικές θα ακολουθήσετε για χιτή ή οτιδήποτε άλλο, αυτό είναι ένα άλλο θέμα. Είναι ένα καυτό θέμα, ωστόσο, μιλάμε για τετραπλασιασμό των ανταποδοτικών τελών 1, συν το ενεργειακό κόστος 2, που επίσης σκάει στα χέρια σας και σε αυτές τις δημοτικές αρχές, κυρίως όμως στις επόμενες, καθώς θα είναι τεράστιο. Οπότε να περιμένουμε αύξηση των ανταποδοτικών τελών από όλες τις δημοτικές αρχές ενδεχομένως. Μπορούν να γίνουν κινήσεις θεραπείας και στο πρώτο και στο δεύτερο κομμάτι. Δηλαδή, αν προωθήσουμε την κομποστοποίηση με τους ρυθμούς που θέλουμε και αν προωθήσουμε και την πολιτική της διαλογής στην πηγή, που αυτό θέλει πάρα πολύ μεγάλη προσπάθεια, που θα πρέπει να ξεκινήσει από τα σχολεία και θα πρέπει να φτάσει και στον τελευταίο πολίτη, τότε μειώνοντας τον όγκο των απορριμμάτων που φεύγουν για τον Φόδσα, τον κεντρικό, και αυξάνοντας τον όγκο των απορριμμάτων που πάνε για ανακύκλωση, τότε ήδη έχουμε καταφέρει να μειώσουμε ένα κόστος. Το ενεργειακό που είπατε, τεράστιο πρόβλημα, όμως και εκεί μπορούν να ακολουθηθούν πολιτικές ώστε μεγάλες μονάδες ενεργοβόρες που αφορούν το Δήμο και τη λειτουργία του Δήμου να πάψουν να είναι τόσο ενεργοβόρες. Παράδειγμα, έχω στο μυαλό μου και έχουμε στο μυαλό μας την δημιουργία ενός φωτοβολταϊκού πάρκου στο βιολογικό καθαρισμό, στην περιοχή του βιολογικού καθαρισμού, ο οποίος θα μειώσει το κόστος λειτουργίας του βιολογικού καθαρισμού. Έχουν δρομολογηθεί από τη Δημοτική Αρχή την προηγούμενη. Την ενεργειακή αναβάθμιση των κτηρίων των δημοτικών, αν επιτύχετε, ενδεχομένως. Δυστυχώς εκεί δεν έχουν κατατεθεί μελέτες. Θα δούμε αν δοθεί παράταση και δυνατότητα κατάθεση νέων μελετών. Όμως έχουν γίνει και σωστές κινήσεις, γιατί νομίζω το ξέρετε ότι μου αρέσει να είμαι δίκαιος και θα το κάνω πάντα. Σωστές κινήσεις ως προς τη διαχείριση των υδάτων, που και αυτά δεν το ξέρει ο κόσμος. Μας τραβάνε πάρα πολύ ενέργεια όταν θες να λειτουργήσεις 7 αντιλιοστάσια για να πας στο νερό κάπου. Η υδατοδεξαμενή που σχεδιάζεται στην περιοχή του Ζερικείου, αν καταφέρουμε και τη φτάσουμε σε φάση ωριμότητας και υλοποίησης, θα μας εξοικονομήσει και πάρα πολύ μεγάλο κομμάτι ενεργειακού κόστους. Σε κάθε περίπτωση, οι κινήσεις βελτίωσης της ενεργειακής, αν θέλετε, αδιφαγίας του Δήμου πρέπει να μειωθούν. Τον κόμβο θα τον καταστρέψετε τελικά στην Δελφών? Θα κοιτάξουμε να τον βελτιώσουμε. Αυτή τη στιγμή είναι κοινή. Δεν τον καταστρέφετε? Καταστροφή δεν το είπαμε την έννοια του θα τον ξεριζώσουμε και θα τον ξανακάνουμε δρόμο. Το είπαμε την έννοια της ανάπλασης του υπάρχοντος κόμβου. Θα δω τις δυνατότητες πελαιοδομικά. Είναι κοινή ομολογία ότι αυτός ο κόμβος αυτή τη στιγμή είναι επικίνδυνος. Ξέρετε τι είναι ακόμα πιο επικίνδυνο? Είναι το χαντάκι που έχει διανοιγεί στην ανατολική είσοδο της πόλης, που εκεί περιμένουμε να ολοκληρωθεί μια νησίδα. Χωρίς, η νησίδα αυτή έγινε με τη λογική ότι θα ανοίξει η Εσχύλου και θα έχουμε 2 ρεύματα κυκλοφορίας. Δεν είμαι καθόλου αισιόδοξος για το πότε θα καταφέρουμε να ανοίξουμε την Εσχύλου στην πραγματικότητα. Άρα τι κινδυνεύουμε? Να έχουμε ένα στενεμένο δρόμο από τη μια πλευρά και μια νησίδα που χωρίς δεύτερο κομμάτι δρόμου μας είναι άχρηστη. Σε αυτή την κατεύθυνση τι θα κάνετε, της Εσχύλου, της Χρήστου Παλαιολόγου συγκεκριμένα, να μην λέμε της Εσχύλου? Έχουν ψηφιστεί ήδη από το Δημοτικό Συμβούλιο κάποιες, ενώ είχαμε τις επιφυλάξεις μας για τη διαδικασία, τελικά συμφωνήσαμε στη λογική ότι πρέπει να το προχωράμε σιγά σιγά αυτό το θέμα, βάζοντας ένα λιθαράκι ο καθένας. Έχουμε συμφωνήσει σε κάποιες απευθείας αγορές, έχουν δεσμευτεί κάποια κεφάλαια, οι 600.000 που έχουμε εξοικονομήσει, όχι για πάντα, για βραχή χρονικό διάστημα από τα τοκοχρεωλήσια. Θα προωθηθούν αυτές οι αγορές, έχουν 7 βήματα ακόμα μπροστά και μετά θα δούμε τι άλλο μένει. Εκεί πρέπει να διεκδικηθεί ένα μεγάλο κονδύλι από κεντρικό φορέα, από Υπουργείο, ώστε να ανοίξει τουλάχιστον αυτό το ανατολικό κομμάτι. Αυτό είναι ουτοπικό το μεγάλο κονδύλι, γιατί θα μπορούσε να έχει γίνει εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Έχει διεκδικηθεί. Το θέμα είναι ότι πάτε, για παράδειγμα, τώρα βάσει του σχεδιασμού της αγοράς οικοπαίδων και από εκεί και ύστερα αποφασίσετε εσείς αν θα πάτε ως Δημοτική Αρχή ως δάνειο ή χρηματοδότηση ή οτιδήποτε άλλο. Πάντως για τη διάνοιξη επιτέλους της οδού Χρήστου Παλαιολόγου. Για το ανατολικό κομμάτι της διάνοιξης, γιατί δεν μιλάμε για ολόκληρη την Εσχύλου, τουλάχιστον να βρει εφαρμογή αυτή η νησίδα που έχει γίνει τώρα και έχει προτρέξει να γίνει, δεν αρκούν τα 600.000 που έχουμε. Αυτό είναι σίγουρο. Πρέπει να αναζητήσουμε και άλλες χρηματοδοτικές πηγές. Μένει να το δούμε λοιπόν και αυτό. Είπατε για τον κόμβο πάτε σε διόρθωση. Μίλη Παπαϊωάννου. Μίλη Παπαϊωάννου. Εμίλη Μπάκα, ωραιότατα. Τα βήματά σας από τη στιγμή που καταγγείλατε και τη Δημοτική Αρχή ότι έχει χάσει χρηματοδότηση 1 εκατομμυρίου ευρώ κατά την Δημοτική Αρχή την παρούσα απερχόμενη. Τα χρήματα αυτά υπάρχουν στο Ταμείο της Περιφέρειας Τρέας. Στο νέο σχεδιασμό του προγράμματος, των περιφερειακών επιχειρησιακών προγραμμάτων, δεν υπάρχει κωδικός με το 1 εκατομμύριο των Μήλων Παπαϊωάννου. Θα πάω στη διαχειριστική αρχή, θα πάω στην περιφέρεια, στη Λαμία, στα κεντρικά, θα δω μακάρι να υπάρχει κάποια τρύπα, ένας τρόπος να επανέλθουν αυτά τα χρήματα στον προϋπολογισμό. Μακάρι να υπάρχουν, γιατί σας λέω ότι ταυτόχρονα ήδη κάνω κινήσεις πριν αναλάβω να είναι έτοιμο το έδαφος ώστε να αγοραστούν και η Μίλη Μπάκα
και να μπορεί να γίνει εκεί μια παρέμβαση συνολική. Πάντως θεωρώ. Από πού θα βρείτε χρήματα για αυτό το θέμα, μέσω της περιφέρειας ή κάποιου ιδιώτη, δωρεά, τι ακριβώς? Υπάρχουν και οι τρεις δρόμοι, και η περιφέρεια και το Πράσινο Ταμείο και η πιθανότητα χορηγίας. Δεν μπορώ να σας πω κάτι. Χορηγίας για την αγορά των Μήλων Μπάκα. Χορηγίας για την αγορά των Μήλων Μπάκα, θα το εξετάσω και αυτό. Υπάρχουν κάποιες σκέψεις και κάποιες προθέσεις, αλλά δεν μπορώ να πω τίποτα βέβαιο. Το ζήτημα είναι ότι είναι έγκλημα, και εξακολουθώ να το λέω και να το υποστηρίζω, ότι δεν απορροφήθηκε το 1 εκατομμύριο ώστε να έχει γίνει μια αρχή. Δηλαδή η στήριξη των Μήλων Παπαϊωάννου. Ένα κτίριο που το φετινό χειμώνα πάλι θα τρέμει το φιλοκάρδι μας, αν με τις βροχές και τα χιόνια που θα έρθουν καταρρεύσει εντελώς. Καλά, είναι ένα κτίριο που παραμένει έτσι τουλάχιστον δεν ξέρω και εγώ πόσες δεκαετίες. Και εσείς και ως δημοτικός σύμβουλος παλαιότερης δημοτικής αρχής που είχατε επισταμένος με τον κύριο Ρούσαρη προχωρήσει ένα τέτοιο σχέδιο με τον τότε Όμιλο Πειραιώς και το ΠΙΟΠ και αυτά, τι είχε γίνει, δεν έχει γίνει απολύτως τίποτα. Και το επόμενο ερώτημά μου είναι, για να το συνδέσετε και μαζί στην απάντησή σας, είναι και η Έρκινα και το παράδοξο που συμβαίνει στην πόλη της Λιβαδιάς. Όλες οι πόλεις να κοιτάνε τα ποτάμια, η Λιβαδιά να έχει γυρισμένη την πλάτη στο ποτάμι. Θα εξετάσω αν από την πρώτη χρονιά υπάρχει ο δημοσιονομικός χώρος για να βάλουμε σε εφαρμογή σε πρώτη φάση ένα πρόγραμμα ανάλογο με το πρόγραμμα πρόσωψη που γίνεται στο Δήμο Αθηναίων. Τι είναι αυτό? Παροχή κινήτρων, χρηματικού κινήτρου, ώστε να γίνει ανάπλαση σε ένα πρώτο βαθμό με αρχιτεκτονική μελέτη που θα κάνει ο Δήμος, μια συνολική ανάπλαση προσεγμένη, εγκεκριμένη αισθητικά, των πίσω όψεων των κτηρίων της Στρατηγού Ιωάννου και της Ελευθερίου Μενιζάλου. Αυτό είναι ένα πρώτο βήμα και πάμε μετά αμέσως σε σχεδιασμού συνολικής ανάπλασης. Άρα βλέπω πολύ πράγμα. Τουλάχιστον για το ξεκίνημα. Και θέλω να ρωτήσω αν έχετε αποφασίσει, έχετε στο μυαλό σας ένα σχέδιο, ένα πλάνο συνεργατών στις επιτελικές θέσεις, στις αντιδημαρχίες τους, στο Προεδρείο του Δημοτικού Συμβουλίου, για να επιτευχθεί έτσι, αυτή η δημοκρατικότητα στο θεσμό. Αν έχετε ήδη αποφασίσει ή αν είστε ακόμη υποσκέψη. Για κάποιες θέσεις έχω αποφασίσει ήδη, για κάποιες άλλες είμαι υποσκέψη. Θέλω να ξέρετε, και το έχω πει και προεκλογικά, ότι ο θεσμός του ειδικού συνεργάτη για μένα είναι ένας πάρα πολύ κρίσιμος θεσμός, ένα λειτουργικό εργαλείο αξεπέραστο που δίνει πάρα πολλές λύσεις σε έναν δήμαρχο. Έχω τη χαρά και έχουν εκλεγεί άνθρωποι που είναι ήδη αξιοποιήσιμοι λόγω της ειδικότητάς τους, της εμπειρίας τους, των γνώσεων τους, μπορούν να αξιοποιηθούν σε κρίσιμους τομείς. Αν γίνει η επιλογή, που θα γίνει η επιλογή αξιοκρατικά ανθρώπων ικανών και στο θέμα των ειδικών συνεργατών, είμαι πάρα πολύ αισιόδοξος ότι θα έχουμε ένα σχήμα που θα είναι αποδοτικό από την πρώτη στιγμή. Πάμε σε ένα σχήμα, μιας και σας δίνει ο νόμος και ένα χρόνο παραπάνω στη θητεία σας, σε κυκλική αξιοποίηση όλων των εκλεγμένων. Πολύ καλή ερώτηση. Θέλω να πω, να πάτε σε ανασχηματισμούς μπίνει. Ναι. Επειδή είχα πει και προεκλογικά ότι με ενδιαφέρει πάρα πολύ και ως εκπαιδευτικός και ως άνθρωπος της αυτοδιοίκησης να βγάζω νέα στελέχη με τις προσπάθειες που κάνω, καταρτίζοντας ψηφοδέλτια, ανθρώπους που αύριο θα αποτελούν την παρακαταθήκη του Δήμου μας για μια συνέχεια, γιατί δεν θα είμαστε για πάντα εδώ που είμαστε. Η λογική μου, η αρχική είναι αυτή, δηλαδή να περάσουν όλοι από θέσεις ευθύνης. Όμως βάζω και μια άλλη διάσταση, ότι η αποτελεσματικότητα του καθενός θα είναι αυτό που θα κρίνει και το ενδεχομένως τη συνέχιση της παραμονής του κάπου, γιατί ξέρετε, δεν έχουν και όλοι την ίδια δυνατότητα να αφιερώνουν χρόνο. Εδώ χρειάζεται χρόνος. Έτσι. Και αν ένας αντιδήμαρχος αποδείξει ότι είναι αποτελεσματικός στην της πράγμαση, είναι πιθανό να συνεχίσει τη θητεία του για ένα χρόνο, για μισό χρόνο. Υπάρχει μια σχετική ευελιξία, γιατί όπως είπατε, έχουμε αρκετό χρόνο μπροστά μας. Είμαστε 5 χρόνια. Πέραν του. Και κλείνω με αυτό έτσι, με ένα πολιτικό. Πέραν του αυτοδιοικητικού χαρακτήρα, του ανεξάρτητου, του ψηφοδελτίου σας, είχατε κάποιο τηλέφωνο την επομένη των εκλογών από κομματικό στέλεχος της Νέας Δημοκρατίας? Είχα τηλέφωνο από κομματικά στελέχη όλων των κομμάτων. Μάλιστα. Από τη Νέα Δημοκρατία, από ποιον είχατε? Είχατε από τον Υπουργό Ιστορικών, από κάποιους γνωστούς φίλους? Από υπουργούς. Γιατί από το ΣΥΡΙΖΑ αποκλείται να σας πήρε κάποιος, ή από το ΠΑΣΟΚ, φαντάζομαι είναι πολύ δύσκολο. Με πήραν και από το ΠΑΣΟΚ και από το ΣΥΡΙΖΑ. Σας το λέω, ναι. Άνθρωποι που τυχαίνει μέσα από 25 χρόνια. Κομματικά στελέχη, μιλώ για κομματικά στελέχη της πρώτης γραμμής σε κεντρικό επίπεδο. Δεν εννοώ τα τοπικά, χωρίς να θέλω να θίξω την αξία και το κύρος των
κοινοβουλευτικών μας εκπροσώπων. Εννοώ το κομματικό κομμάτι. Θα σας πω τι έγινε ακριβώς. Επειδή και η δική μου διαδρομή δεν είναι μικρή, είναι 25 χρόνια διαδρομή. Έχω δημιουργήσει και προσωπικές φιλίες σε όλους τους πολιτικούς χώρους. Αυτά ήταν τα τηλέφωνα που έπεσαν κιόλας. Πέραν το ότι σε θεσμικό επίπεδο με πήρε και ο Γενικός Γραμματέας Οργανωτικού της Νέας Δημοκρατίας και υπεύθυνος του Γραφείου του Πρωθυπουργού, ο κ. Κονταδάκης. Και πολλοί άλλοι επίσημοι. Και από άλλους χώρους, σας λέω. Αλλά αυτό που χάρηκα είναι ότι συνειδητοποίησα από όσους φίλους έχω κάνει από το παρελθόν σε όλο το πολιτικό φάσμα και ήταν και τηλέφωνα από καρδιάς αυτά των ευχών, δεν ήταν τυπικά. Μάλιστα. Κάναμε μια πρώτη προσέγγιση, θέλω να πιστεύω, από την πρώτη είναι βέβαιο ότι θα υπάρχει αυτό το βήμα και για την νέα Δημοτική Αρχή και για τις παρατάξεις της μειοψηφίας του Δημοτικού Συμβουλίου, εδώ να τα συζητάμε και να ενημερώνουμε τον κόσμο και εμείς να πιέσουμε και εσάς όσο μπορούμε για το καλύτερο της πόλης, για το καλύτερο του νομού, όπως κάνουμε σε όλες τις τι θέλουμε εκφάνσεις. Τι θέλουμε. Και από εσάς και από τους πολίτες και από όλους. Όχι πίεση, υπενθύμηση, κριτική, τα πάντα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Κύριε Καραμάνη, καλή επιτυχία να έχετε. Κυρίες και κύριοι, καλό σας βράδυ. Ανανεώνουμε το ραντεβού μας για την ερχόμενη Τρίτη. Αυγά Βενιζέλου. Παράδοση στην ποιότητα από το 1954. Παπα-Νικολάου. Φωτοβολταϊκά συστήματα. Ηλεκτρολογικό υλικό. Βιομηχανικός αυτοματισμός.